Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Flirtcast, το καλύτερο podcast στην Ελλάδα σχετικά με την αποπλάνηση των γυναικών. Είμαι ο Jimmy D και σήμερα είναι μαζί μου εδώ ο Hitman. Γεια σας. Και ο Dwarf. Χαίρετε. Κύριοι, τι κάνετε σήμερα? Είμαστε πολύ καλά, εγώ τουλάχιστον. Και εγώ πολύ καλά είμαι. Όλο ζημίες κάνεις, Hitman, εδώ πέρα. Σπάς πράγματα. Ναι, είμαι ζημιάρης. Ζημιάρικο αγόρι. Είμαι ζημιάρης. Είχαμε εδώ ένα debate πριν αρχίσουμε το Flirtcast. Εδώ και 2 εβδομάδες βασικά. Προσπαθούσαμε να βρούμε κάποιες κατηγορίες γυναικών. Ναι. Είμαστε άλλωστε. Μιλάμε για είδη γυναικών στα τελευταία επεισόδια και απλά συνεχίζουμε. Και σήμερα τι είπαμε, θα μιλήσουμε. Σήμερα είπαμε θα μιλήσουμε για την έμπειρη γυναίκα, Ναι. και την άπειρη γυναίκα. Σημαντικές κατηγορίες αυτές. Θα τις συναντήσουμε πολλές φορές ως παίκτες, ως άντρες στη ζωή μας. Και είναι πολύ σημαντικό να τις ξεχωρίζουμε. Να δούμε ποια χαρακτηριστικά έχει μία, ποια η άλλη. Γιατί θα δείτε, κύριοι, ότι ο χρόνος και η ενέργειά σας είναι συγκεκριμένη. Δεν μπορείς δηλαδή να αφιερώνεις χρόνο σε γυναίκες που με κάποιο τρόπο στον σπαταλάνε, τη στιγμή που υπάρχουν άλλες γυναίκες οι οποίες θα γούσταραν πάρα πολύ να περάσουν χρόνο μαζί σας και να κάνουν πράγματα μαζί σας. Εγώ λέω να ξεκινήσουμε πρώτα από την άπειρη. Πριν ξεκινήσουμε όμως τη διάκριση, εγώ θα έλεγα ότι υπάρχει ένα θετικό συμπέρασμα. Ότι η διάκριση έμπειρης-άπειρης θα σε οδηγήσει να κάνεις μια καλύτερη στρατηγική εσένα. Ναι. Δεν είναι μόνο δηλαδή να αποφύγεις, αλλά και πώς να ενεργήσεις για να έχεις το καλύτερο Κατά αποτέλεσμα περίπτωση. για σένα. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι. Και σκοπός είναι στο τέλος του Flirtcast να μπορούμε να διακρίνουμε ποια είναι η άπειρη και ποια είναι η έμπειρη, ώστε να ξέρουμε πού θα αναλώσουμε τον πολύτιμο χρόνο μας. Ακριβώς. Που θα συγκεντρώσουμε τις δυνάμεις μας. Ωραία. Λοιπόν, ποιος μπορεί να δώσει έναν ορισμό της έμπειρης? Η έμπειρη είναι μια γυναίκα με ξεκαθαρισμένα γούστα. Όχι, μην φανταστείτε τώρα ότι υπάρχει γυναίκα ή άνθρωπος με απόλυτα καθαρά γούστα, αλλά συγκριτικά μιλάμε πάντα. Είναι μια γυναίκα που έχει κάνει τις σχέσεις της, έχει κάνει και τα one night stand της, έχει ζήσει τη ζωή της και έχει κατασταλάξει σε ποιο στυλ άντρα, ποιο στυλ άντρα γουστάρει περισσότερο και κάνει επιλογές χωρίς πολλά παιχνίδια. Είναι αρκετά ευθύς, ξέρει τι θέλει. Στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε μιλήσει σε προηγούμενο για τις MILF. Ότι είναι δηλαδή ας πούμε γυναίκες πολύ συνειδητοποιημένες. Τώρα Αυτό εδώ μιλάμε. θα ρωτούσα εγώ. Η ηλικία παίζει ρόλο? Εδώ Μπαίνει τώρα- κάπου στον ορισμό η ηλικία? Όχι, εδώ όχι. Γιατί είναι μια έμπειρη κοπέλα, μπορεί να είναι 25, να έχει όμως βάθος στην ερωτική της ζωή, ρε παιδί μου. Μάλιστα. Να έχει γνωρίσει άντρες πολλούς, να έχει δει τι της πάει και τι δεν της πάει. Και αυτό να την κάνει πολύ διαχειρίσιμη στην επικοινωνία της μαζί σου. Δηλαδή, ξέρεις με τι έχεις να κάνεις. Θα σηκώσει το τηλέφωνο, αν ενδιαφέρεται. Αν δεν ενδιαφέρεται, δεν θα το σηκώσει. Είναι καθαρά, ο τρόπος αντίδρασής της είναι καθαρός απέναντί σου. Είναι μια όριμη γυναίκα δηλαδή? Είναι μια όριμη γυναίκα, έχει έτσι καθαρά γούστα. Αν της αρέσεις, προχωράει. Επίσης, αν της αρέσεις, υπακούει στο ηγετικό σου προβάδισμα. Δηλαδή, ό,τι προτείνεις, αυτή το ακολουθεί. Ό,τι βάζεις στο παιχνίδι, ας πούμε, αυτή το πάει παραπέρα. Σε βοηθάει εκείνος. Μπορεί να μην είναι συνεργός στην αποπλάνησή της, Δεν αλλά είναι. δεν θα σου ναρκοθετήσει το πεδίο. Όχι, δεν θα βάλει εμπόδια. Ωραία. Θα στο κάνει εύκολο. Θα το δεις ότι θα στο κάνει να κυλάει, να κυλήσει το πράγμα. Πολύ σημαντικό θα έλεγα. Δηλαδή, όπου δείτε ότι το πράγμα κυλάει, πέρα από το ότι μπορεί να έχετε πολλά κοινά σημεία στο χαρακτήρα σας, θα δείτε ότι και οι άλλοι μπορεί να είναι έμπειροι. Δηλαδή, να είναι μια κοπέλα η οποία έχει περάσει από πολλούς άντρες, από αρκετούς, έχει κάνει διάφορα πράγματα. Πιστεύω ότι η έμπειρη γυναίκα θα βοηθήσει και έναν λιγότερο έμπειρο άντρα. Αυτή είναι ακριβώς την ερώτηση που ήθελα να κάνω εγώ τώρα. Πιστεύετε ότι για να αποπλανήσουμε μια γυναίκα έμπειρη πρέπει να είμαστε και εμείς έμπειροι? Ναι. Πρέπει να είναι ο άντρας που την προσεγγίζει έμπειρος? Εγώ θα έλεγα ότι είναι στοιχείο της γοητείας εξ αρχής αυτό. Δηλαδή, δύσκολα μια έμπειρη γοητεύεται από έναν άπειρο, χωρίς να αποκλείουμε τίποτα έτσι. Προσωπική μου θέση. Επειδή η συγκεκριμένη γυναίκα, είπαμε, είναι έμπειρη γιατί είναι συνειδητοποιημένη και έχει ζήσει αρκετά πράγματα. Περιμένει και μια οριμότητα από σένα. Δηλαδή, πώς θα τη ρίξεις αν εσύ, ας πούμε, είσαι εκτός του κόσμου της. Εννοείται ότι βοηθάει εσύ να είσαι ένας άντρας που μπορεί να ηγηθεί. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Το έχουμε πει χιλιάδες φορές και θα το πούμε και άλλες τόσες στο Flirtcast. Ο άντρας είναι ο ηγέτης της διάδρασης.
Άρα λοιπόν, όταν έχεις να κάνεις με μια έμπειρη γυναίκα συνειδητοποιημένη που δεν παίζει παιχνίδια, τι μένει για σένα, ποιος είναι ο ρόλος σου? Όταν δεν παίζονται παιχνίδια, ο ρόλος σου είναι να προτείνεις πράγματα και να πας παρακάτω τη διάδραση μαζί της. Το που είπες, να ηγηθείς της κατάστασης. Αντίθετα, σε μια άλλη περίπτωση που η γυναίκα δεν είναι έμπειρη, εκεί στο κάνει δύσκολο. Και εδώ περνάμε στην άπειρη. Πριν περάσουμε στην άπειρη, να πω το εξής. Τι είναι αυτό που την κάνει έμπειρη? Είναι μια γυναίκα που ακολουθεί ουσιαστικά, που είναι ακομπλεξάριστη ως προς τις επιθυμίες της. Δηλαδή, αν θέλει, πάει. Αν θέλει, στο δείχνει. Η έμπειρη πιστεύεις ότι είναι και πιο ευθύης απέναντί σου? Έτσι είναι ευθύς. Θα είναι ευθύς, ναι. Ξέρει τι θέλει, είναι Θα ευθύς. στο κόψει γρήγορα ή θα στο κάνει Μπράβο. εύκολο. Ειλικρινής θα είναι μαζί σου η έμπειρη. Ως προς το τι θέλει. Πολύ, σχεδόν σε αντρικά επίπεδα. Δηλαδή, πώς μιλάς με ένα φίλο σου, και λες, εγώ ξέρεις τι, εκείνο δεν θέλω τώρα σχέση. Θα ακούσεις τέτοια πράγματα. Εγώ δεν θέλω τώρα σχέση, μου αρέσεις. Δηλαδή, πολύ ξεκαθάρισμα. Πολύ ντόμπρες έτσι εξηγήσεις. Η άπειρη είναι μια κοπελίτσα η οποία πλασάρει τον εαυτό, νομίζει ότι τον πλασάρει ως έμπειρο, κάνοντας τι? Παίζοντας παιχνίδια. Δεν θα σηκώσει το τηλέφωνο ενώ θέλει να το σηκώσει. Μόνο και μόνο για να αυξήσει τη φαινομενική της αξία απέναντί σου. Να πεις εσύ πω αυτή η σπάνια περίπτωση ή είναι πολύ busy και δεν το σηκώνει. Δεν θα σου δείχνει ποτέ τι θέλει. Θα σε αφήνει να βγάλεις μονίμως εσύ το φίδι από την τρύπα. Δηλαδή όλα θα είναι πάνω σου. Γενικά θα είναι μια κοπέλα που παίζει παιχνιδάκια και που αν δεν προσέξεις μπορεί να χάσεις πάρα πολύ χρόνο και πάρα πολύ ενέργεια ως άντρας και πολλές φορές να πέσει η αυτοπεποίθησή σου άδικα. Ενώ αυτό που πρέπει να κάνεις είναι ουσιαστικά να την κόψεις. Να μην χρεωθείς εσύ σαν player τη δική της έλλειψη οποιασδήποτε πρωτοβουλίας ή την δική της, ας πω, μη συνεργασιμότητα. Ναι. Δεν είναι όριμη, γουστάρει, αλλά δεν θέλει και να δείξει ότι γουστάρει, θέλει να το παίξει ιστορία. Δεν πρέπει να έχει λογικά χρόνο για να. Έχει και την κατ' εμέ και την ψευδή εικόνα ότι εσύ θα είσαι για πάντα εκεί. Ναι, ότι θα την κυνηγήσεις. Προσπαθεί να κάνει τον εαυτό της σπάνιο, μη διαθέσιμο. Και η οποία λογικά έχει και μια λίστα αναμονής, έτσι. Έχει, ναι. Mm-hmm. Ναι. Δηλαδή μπορεί να έχει αυτή κι άλλους σαν εσένα. Άμα μιλάμε για μια εμφανίσιμη ωραία γυναίκα. Ναι. Αν είναι μια εμφανίσιμη κοπέλα στην αρχή της, κυρίως είναι τέτοιες γυναίκες λίγο μικρές, λίγο ανώριμες, είναι οι γυναίκες που αρχίζουν να ανακαλύπτουν τη δύναμη τους και αυτό αντί να το χρησιμοποιήσουν για να πάρουν αυτό που θέλουν από το παιχνίδι, το χρησιμοποιούν για να παίρνουν μια επιβεβαίωση ψυχική, παίζοντας μαζί σου, μη σηκώνοντας το τηλέφωνο, με το να σε κάνουν να περιμένεις και... Ένα παιχνίδι για να καταλάβουν λίγο και οι ακροατές. Μπορεί να σου δώσει απλά το τηλέφωνο για να το δώσει. Ναι, όλα αυτά. Μπορεί να σου απαντήσει σε μια-δύο κλήσεις, αλλά μετά με τον τρόπο της να σου δείξει ότι μετά δεν να εξαφανιστεί. Ναι, δεν εξαφανιστεί. Και εσύ θα μείνεις με την απορία. Έκανα εγώ κάποιο λάθος? Όχι. Αγαπητέ ακροατή, δεν έκανες κάποιο λάθος. Πόσες φορές μας έχει τύχει αυτή η περίπτωση γυναίκας? Εμένα μου έχει τύχει πολύ λίγες. Δηλαδή μπορώ να σου πω ότι είναι κάτω από 5 συνολικά στη ζωή μου. Όσες φορές όμως μου έχει τύχει, έχω ψαρώσει με ποια έννοια? Επειδή είναι τόσο σπάνιο, οι πολλές γυναίκες δεν παίζουν τώρα αένα παιχνίδια. Δεν είναι αυτός η μέση γυναίκα, η νορμάλ γυναίκα. Και θα πω και κάτι άλλο. Η ψυχικά υγιής γυναίκα, έτσι. Η ψυχικά υγιής γυναίκα θέλει αυτό που θέλεις. Θέλει έρωτα. Θέλει να γνωρίσει έναν άντρα αξιόλογο που να τη συγκινεί, που να την γουστάρει και να τον γουστάρει και να ζήσει μια περιπέτεια, ένα κρεβάτι, ένα κάτι. Τώρα η άλλη παίζει παιχνίδια εξουσίας. Τώρα αυτό πόσο υγιής μπορεί να είσαι ψυχικά για να το παίξει αυτό το παιχνίδι? Μπορεί να είναι φοβισμένη και να λέει ότι άμα δεν σκίσω εγώ τη γάτα πρώτη, θα με καβαλήσει αυτός και θα με πάει καρότσα. Είναι μια γυναίκα καχύποπτη απέναντι στους άντρες. Θα μπαίνατε ποτέ στη διαδικασία να ασχοληθείτε με μια άπειρη γυναίκα για να την ρίξετε στο κρεβάτι επειδή σας αρέσει πάρα πολύ εμφανισιακά? Λοιπόν, εγώ και επειδή θα μπορούσατε να παίξετε, πιστεύετε ότι θα μπορούσατε να την παίξετε τη συγκεκριμένη, ότι την είχατε και να λες, αυτή είναι μια άπειρη, ξέρω τι πρέπει να κάνω, επειδή είναι έτσι και έτσι, έχει τα ψυχολογικά της, έχει τον εγωισμό της και μπορώ να παίξω αυτό το παιχνίδι που θέλει για να την ρίξω στο κρεβάτι. Και δεδομένου ότι μας αρέσει πάρα πολύ εμφανισιακά. Μπράβο. Λοιπόν, εγώ είχα μια τέτοια περίπτωση πρόσφατα, είναι από τις 1-2 που μπορώ να μετρήσω τέτοιες. Πρόσφατη, μην φανταστείτε, μιλάω κανένα 2 χρόνια πριν, έτσι. Δεν έχει σημασία. Ήταν μια περίπτωση που μου άρεσε εμφανισιακά, άξιζε οπωσδήποτε για το σεξ.
Αλλά ήταν αυτό το στυλ σε ακραία μορφή κιόλας. Δηλαδή Τι ήταν... έκανε, για δώσε μας μερικά Είχε παραδείγματα. επαρσί. Λοιπόν, θα σας το πω όπως το θυμάμαι και από την αρχή κιόλας. Την παίρνεις τηλέφωνο, παράδειγμα 3 ώρα το μεσημέρι. 2 μέρες μετά τη γνωριμία. Ναι. Εγώ. Δεν απαντάει όλη τη μέρα, δηλαδή πες ότι την πήρα 3 ώρα το μεσημέρι, ας πούμε. Και μου κάνει μία αναπάντητη, προσοχή έτσι, όχι κλίση, μου κάνει αναπάντητη στις 10.30 το βράδυ. Πιστεύεις ότι το έκανε επίτηδες? Στεγνά. Ναι. Δεν μπορώ να πιστεύω. Και επειδή τη γνώρισα και μετά, έμαθα τι ζωή είχε αυτή η γυναίκα, καταλαβαίνεις ότι δεν ήταν καμιά πολύ άσχολη γυναίκα. Εδώ είναι τώρα, δες πως δεν είναι το γλυκό. Μια ναι. αντίφαση έτσι. Δες τώρα πως αυτή που έχει την πιο ανούσια ζωή μπορεί να σου παίξει το πιο τρελό παιχνίδι. Δες τώρα εδώ. Γιατί ακριβώς είσαι εσύ αυτό με το οποίο ασχολείται, έτσι. Εσύ, ενδεχομένως όχι εσύ προσωπικά ο Hitman ή ο Dwarf, ο άντρας μπορεί να είναι το θέμα της. Ναι, δίνεις νόημα στην ύπαρξή της και σε παίζει στεγνά και Έτσι, σκληρά. αυτό έχει, αυτό κάνει. Μπράβο. Λοιπόν, την παίρνω 3 η ώρα, μου κάνει αναπάντη 10.30. Εγώ λέω, όπα, τι είναι αυτό τώρα, τι φρούτο είναι αυτό. Απ' την άλλη, εγώ το σκέφτηκα πονηρά και αντρικά, λέω βράδυ είναι για να μου κάνεις αναπάντη τη βράδυ, άρα θες να επιδιώξεις την επικοινωνία βράδυ. Κάτι σε ξύνει έτσι. Κάπου ξύνεσαι, μήπως παρότι είσαι φάουλ επικοινωνιακά, μήπως τελικά βγει κάτι επιτόπιο. Αυτό το πούμε σε άλλα flirtcast. Πώς να χειρίζονται οι άντρες την επικοινωνία με τις γυναίκες και τι σημαίνει. Δηλαδή, μια γυναίκα όταν σε παίρνει 10 η ώρα, παρένθεση το αναφέρω αυτό για άλλο flirtcast, έχει στο μυαλό σου ότι μπορεί να είναι για τώρα. Μάλλον κατά πάτη πιθανότητα είναι τώρα. Ναι. Αλλιώς δεν σε παίρνει το βράδυ έτσι γιατί. Λοιπόν, 10.30 λοιπόν την ίδια μέρα αναπάντητη. Αφήνω ένα τέταρτο να περάσει, ξέρω εγώ, την παίρνω τηλέφωνο. Το σηκώνει. Άφησες και εσύ το τεταρτάκι σου. Ναι, το άφησα. παίξεις έτσι λίγο πιστεύω, δύσκολο, ναι, πιστεύω ότι είναι το λιγότερο που μπορούσα να κάνω. Αυτή άφησα ένα 8ωρο. Ξέρεις τι, αγάπη μου, δεν στέκομαι στο ένα πόδι για σένα. Εντάξει, δεν νομίζω ότι το κατάφερα αυτό με το 1 τέταρτο διαφορά μεταξύ μας. Εγώ πιο πολύ από την περιέργειά μου, επειδή το θεώρησα φρούτο αυτό, λέω για να δω. Λοιπόν, την παίρνω τηλέφωνο, το σηκώνει, μου λέει είμαι έξω. Είμαι σε μια δουλειά, βράδυ τώρα. Τι δουλειά ήταν? Θα σας πω, δουλειά νύχτας. Α, δούλευε νύχτα τελικά. Όχι, δούλευε νύχτα. Υποδοχή, Πήγαινε. μπαρ, οτιδήποτε. Όχι, δεν έκανε αυτό. Πήγαινε για να πιάσει δουλειά για μια συνέντευξη για μια δουλειά νύχτας. Α, οκ. Λοιπόν. Και δες τώρα, δες τώρα τι κάνει αυτή. Δεν βγαίνουμε ραντεβού, δεν σε παίρνει για να βγεις. Σου λέει τι δηλαδή. Μια που είμαι εγώ έξω και μια που κάνω κάτι, πότε της λέω σε πήρα το μεσημέρι για να δω το πρόγραμμά σου. Πότε θα βρεθούμε. Μου λέει θέλεις να κοιτάξω λέει, το πρόγραμμά μου και να σε πάρω λέει, σε 10 λεπτά. Τι λες ρε παιδί. Ναι. Ίσα ρε. Ναι. Λέω ναι, οκ. Με παίρνει μετά τηλέφωνο και για να μου πει ότι την εβδομάδα αυτή που διανύουμε, την τότε τρέχουσα εβδομάδα, θα δούλευε και πρωί και απόγευμα, γιατί είχε τότε αυτή θυμάμαι μια δουλειά ημέρας και μια δουλειά βραδιού που πεζόταν αν θα την πάρει τη δουλειά αυτή. Και μου λέει για απόψε τι κάνεις. Λέει αυτές τις μέρες είμαι αυτό, θα είμαι ψιλοπιεσμένη. Σήμερα τι κάνεις. Απόψε τι κάνεις. Λέω δεν έχει πολλή ώρα που γύρισα σπίτι και ήταν αλήθεια αυτό. Είχα δουλειά, βγήκα έξω και γύρισα φαντάσου 10 η ώρα. Δέχτηκες εν τέλει να βγείτε. Λοιπόν, της λέω θέλω τουλάχιστον 1 ώρα. Αν θες να βγούμε απόψε. Λέει εντάξει, 12 η ώρα λοιπόν, το βράδυ 10.30 μιλήσαμε, 12 η ώρα πήγα την πήρα από το μέρος που μου είπε, από το μπαρ, στο οποίο έδινε υποτίθεται τα μιλούσε και τα πιάσει δουλειά. Πάω την παίρνω, μπαίνει μέσα, δεν μιλάει. Γεια. Και κάθεται έτσι. Τίποτα το... This is gonna be fun. Ναι. Δεν μιλάει. Και φάση δυσάρεστη κιόλας. Δηλαδή δεν έλεγε τίποτα. Δεν απέτυχε στη συνέντευξη, γι' αυτό. Ποιος ξέρει. Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι απέτυχε στη δική μου συνέντευξη. Πιο σημαντικό δεν είναι αυτό. Λοιπόν, Τρελαθούμε τώρα. μου πιάνει κουβέντα, από μετά λέει πού πάμε. Λέω πάμε εκεί. Αχ, λέει όχι, δεν μ' αρέσουν αυτά τα μαγαζάκια. Συγγνώμη λίγο, τι ηλικία ήτανε? Αυτό ήταν πριν 2 χρόνια και τότε αυτή ήταν 24. Α, οκ. Μου λέει πού πάμε, λέω εκεί. Α, δεν μ' αρέσει αυτό το μέρος. Έτσι, σε αυτό το στυλάκι. Παξιωτικό λίγο, Ναι, λέω, βλέπεις τώρα είναι 12 η ώρα, καθημερινή εντωμεταξύ. Ναι. Λέω, βλέπεις ότι ψηλό είναι νέκρα. Λέω, αν έχεις κάτι να την προτείνεις, ακούω.
Όχι, λέει τελικά, ας πάμε εδώ. Πάμε εκεί που ήθελα. Σε μία ώρα εκεί μέσα που έκατσα να πιω ένα ποτό, μου αρχίζει. Κλάψα. Κάτι που δεν συνηθίζεται, ξέρεις. Πρώτο ραντεβού, όταν μια γυναίκα σου κλαίγεται. Η άλλη θέλει να δείξει το καλό εαυτό, ότι θα σου κλαφτεί. Μπράβο. Τι είναι αυτά. Αυτή τώρα αρχίζει και κλαίγεται. Τι έλεγε. Να, παράπονα για τους άντρες, οι άντρες δεν κάνουν εκείνο, οι άντρες εκείνο. Γενικά πήγε να παρουσιαστεί ως ένα θύμα, το οποίο εγώ ρε παιδί μου έπρεπε να το περιμαζέψω και να το φροντίσω. Ναι. Αυτό το κόνσεπτ πουλούσε. Πουλούσε δηλαδή το κόνσεπτ ότι είμαι ένα φτερό στον άνεμο, έχω κακοπάθει τάχα. Στο μεταξύ, η κοπέλα δεν έχει το στυλ της γυναίκας που έχει κακοπάθει. Έχει το στυλ της γυναίκας που κάνει τους άλλους να κακοπαθαίνουν. Καβάλα στα άλλα. Προσέξτε το λίγο αυτό. Τι τύπος γυναίκας είναι. Δηλαδή σου φαινόταν ότι είναι το αρπακτικό ρε παιδί μου που δεν κολούσε να είναι το θύμα. Αυτό είναι μια άπειρη γυναίκα, έτσι. Είναι μια άπειρη γυναίκα. Η βραδιά συνεχίστηκε επειδή άσκησα σκληρό leadership και καταλήξαμε στο σπίτι μου με το περίπου. Μας διώξαν σχεδόν από το μαγαζί. Γιατί Την κατάφερες δηλαδή να έρθει σπίτι σου. Ναι, της λέω στη μία ώρα πάνω, λέει παιδιά σε μία ώρα κλείνουμε. Ναι. Το ραντεβού δεν προλάβουμε να κλείσουμε ούτε ώρα. Και μου λέει τι θες να κάνουμε, λέει θες να φύγουμε να πάμε, θες να πάμε κάπου αλλού, μου λέει αυτή. Λέω, κοίταξε, επειδή δεν μείναμε πολύ, λέω, δεν γνωριστήκαμε. Λέω, έχεις κάποιο μέρος εκεί προς εσένα, εκεί που μένεις εσύ. Ούτως ή άλλως θα σε πάω σπίτι σου, λέω. Έχεις κάτι που να γουστάρεις να πάμε ή θέλεις να το πάρω πάνω μου έτσι όπως εγώ ξέρω. Και μου απαντάει πάρ' το πάνω σου όπως εσύ ξέρεις. Καλό. Καλή ατάκα σου. Πάτησα λοιπόν γκάζι και βγήκαμε 20 χιλιόμετρα έξω από την πόλη. Λοιπόν, για να καταλάβετε πόσο μακριά μπορείτε να πάτε. Μπράβο, πόσο μακριά μπορείτε να πάτε όταν είστε τύποι που διατηρείτε το frame σας ισχυρό και ασκείτε σκληρό leadership. Μου λέει που πάμε, λέω σπίτι μου. Λέει τόσο έξω μένεις, λέω ναι, μένω τόσο έξω. Πάμε να πιούμε όμως ένα κρασί, ούτως ή άλλως μας έδιωξε όλη η πόλη. Εκεί, παιδιά, περιττώ να σας πω ότι ήταν η πιο δυσάρεστη και η πιο μπίτσι γυναίκα που έχω φέρει ποτέ σπίτι μου. Δεν είναι σκληρή αντιπολίτευση, έτσι. Πολύ σκληρή αντιπολίτευση, δηλαδή του τύπου. Και τι είχαμε εδώ να κάνουμε. Όλα ξινά, μια ξυνήλα. Ήρθε 20 χιλιόμετρα έξω από την πόλη και μετά θυμήθηκε να σου πει τι ήρθαμε εδώ να κάνουμε. Μπράβο. Τι ήρθαμε εδώ να κάνουμε. Να πιούμε κρασί. Λέω να πιούμε κρασί και έλα να σου δείξω κάτι που ήρθα να σου δείξω. Λέει τι. Ανοίγω όχι το φερμουάρ, ανοίγω την πόρτα και έχω όντως πολύ ωραία θέα από το σπίτι μου εκεί και έχω ένα τεράστιο μπαλκόνιο. Και έχω φύση παιδιά μπροστά, δέντρα αυτά. Και μου λέει τι, ήρθαμε να δούμε τα δέντρα. Λέω γιατί ήθελες να δούμε ουρανοξύστες. Λέει νόμιζα θέα από την πόλη. Όχι, λέω αυτή είναι η θέα. Γενικά μια κόντρα λεκτική. Η κοπέλα αυτή ήταν άπειρη ρε παιδί μου. Δεν ήξερε να εκφράσει τα συναισθήματά της. Δεν είναι καλή στο να. Αυτή τώρα ήθελε να το παίξει, να δώσει αξία στον εαυτό της, κοντράροντάς με, παίζοντας παιχνίδια. Περιττώ να σας πω ότι στις 2 ώρες που μένω μαζί της, την άρπαξα και τη φίλησα εκεί πέρα. Σου κάθισε τουλάχιστον να τη φιλήσεις. Κάθηκε. Να τη φιλήσω, μου κάθισε. Κατευθείαν, Ναι. Αλλά το κατευθείαν μιλάμε ότι στις 2 ώρες πριν τη φιλήσω. Ναι, εννοώ κατευθείαν την ώρα που πήγατε σπίτι σου. Τουλάχιστον την πρώτη φορά δεν σου γύρισε κανένα μαύρο. Όχι, δεν μου γύρισε. Και γι' αυτό, εδώ τώρα θέλω να έρθω. Η κοπέλα αυτή είχε συμπεριφορά άπειρης. Δηλαδή έλεγε κόντραρε, έκανε, δοκίμαζε πολύ, τέσταρε πολύ. Εγώ σου λέω ένιωσα άσχημα. Δηλαδή ένιωσα πιεσμένος, δεν σας το κρύβω αυτό. Θέλω να σας πω όμως πώς να το χειριστείτε. Αυτή η γυναίκα σημειωτέων ήταν πολύ hot. Άρα τώρα δες το συνδυασμό. Έχεις μια hot γυναίκα η οποία είναι πολύ μπίτσι. Και πολύ κόντρα και τι φοράς αυτό και γιατί εκείνο και μια διαμαρτυρία σαν να γνωριζόμαστε 30 χρόνια. Ναι. Εδώ παιδιά, με αυτό το είδος γυναίκας. Θα έχει ξενερώσει ένας άπειρος. Τι συμβουλή δίνεις στους φίλους μας που μας ακούνε εδώ πέρα να συναντήσουν μια τέτοια γυναίκα? Λοιπόν, αυτή η γυναίκα η άπειρη είναι μια πάρα πολύ ακραία εξάσκηση για το παιχνίδι σου ως player. Γιατί τεστάρει παιδιά τις αντοχές σου. Δηλαδή μπορούμε να τις εκμεταλλευτούμε αυτές εμείς. Για να μάθεις πάρα πολλά. Εγώ, ας πούμε, εγώ εκεί με αυτήν είδα τις τρύπες μου. Τις εσωτερικές μου τρύπες. Τι εννοώ, παράδειγμα, ήμουν οξύθυμος. Δηλαδή κάπου αντιδρούσα αντιδραστικά. Ναι, δηλαδή μου την έλεγε. Μπράβο, μου την έλεγε τόσο πολύ και της την έλεγα κι εγώ. Αναλωνόμουν δηλαδή στο παιχνίδι της. Με τραβούσε στο δικό της άπειρο παιχνίδι. Ο έμπειρος άντρας όμως δεν κάνει αυτό. Δεν μπορεί να είναι αντιδραστικός. Τι είναι ο έμπειρος άντρας? Ο έμπειρος άντρας είναι ένας τύπος ο οποίος χαμογελάει και τα βρίσκει διασκεδαστικά αυτά.
την κάνει χαβά την άλλη. Πιστεύεις δηλαδή ότι έπρεπε να έχεις κάνει έτσι τότε? Ναι, εσύ? και δεν το έκανα. Είναι ένα είδος γυναίκας σπανιότατο. Άρα να μην την παίρνεις στα σοβαρά, με λίγα λόγια. Πρέπει να μην την παίρνεις στα σοβαρά, πρέπει να διατηρείς το frame σου ισχυρό, εσύ να μην χάνεις τη διάθεσή σου. Δηλαδή έχεις ένα κοριτσάκι το οποίο σου κάνει παιχνιδάκια, σε τεστάρει και θέλει να δει πόσο άντρας είσαι. Μέσα λοιπόν στην απειρία αυτής της γυναίκας, εγώ της αναγνωρίζω ότι σε κάνει πιο άντρα, δηλαδή εκτοξεύει το παιχνίδι σου σε πιο ζεν κατάσταση. Αν είσαι ένας τύπος που είσαι λίγο ξύθυμος, λίγο έντονος, μαθαίνεις με αυτήν να είσαι βράχος. Ό,τι και αν σου πετάει στο διάβα σου, εσύ να αντέχεις. Λοιπόν, αυτή είναι μια άπειρη γυναίκα με πολλά παιχνίδια. Τελικά, εγώ βγήκα μαζί της, όπως είπες, 4 φορές, κάτι που δεν το κάνω. 4 φορές. Ναι. Αυτή ήταν η πρώτη τώρα που μας περιέγραψες, έτσι. Τι Η πρώτη ήτανε. Τι εννοείς η πρώτη? Που πήγατε στο σπίτι σου. Αυτή είναι, ναι. Αυτή είναι πρώτη. Για την ίδια μιλάω, ναι. Ναι, μετά βγήκες άλλες 3 φορές. Άλλες 3 φορές, ναι. Μου Από έπαιξε. σένα δεν το περίμενα αυτό. Ναι. Ναι. Εγώ το δικαιολογώ γιατί μιλάμε για μια. Πρέπει να ήταν πολύ hot. Ήταν hot γυναίκα και και ήταν μια πολύ ακραία περίπτωση στη συμπεριφορά. Δηλαδή ο συνδυασμός hot και ένα στυλάκι λίγο. Και τι είναι αυτό. Ανάλαφρο και. Όχι ανάλαφρο. Το στυλ της δεν είναι ανάλαφρο, είναι μπίτσι. Ναι, δεν ήταν ανάλαφρο. Τι ανάλαφρο. Hot και μπίτσι. Αυτό το στυλάκι λέω μου ήξερε τον εγωισμό. Και εδώ θέλω τώρα στον player να πω, όσους μας ακούνε τους άντρες, ο εγωισμός σας, αν δεν τον προσέξετε, μπορεί να είναι ο χειρότερος σας αντίπαλος. Μπορεί να χάσετε κρεβάτια από γυναίκες που κατά τα άλλα θα μπορείτε να τις έχετε. Εγώ αυτή να την είχα σπίτι μου, σας θυμίζω, την είχα στο κρεβάτι μου. Πιστεύεις ότι άμα το έχεις παίξει αλλιώς, Ναι. εκείνη τη μέρα που ήρθε στο σπίτι Ξεκάθαρα, σου, ναι. θα σου είχε κάτσει? Ναι, και θα γίνω συγκεκριμένος. Ξέρετε γιατί δεν την τελείωσα? Γιατί μου την είχε σπάσει τόσο πολύ λεκτικά. Τόσο πολύ μου την είχε σπάσει. Που Μπορώ λέω να δεν φανταστώ. θέλω, που δεν θέλω να ασχοληθώ μαζί σου. Μου πρόβαλε μια αντίσταση μετά το φιλί για τα περισσότερα. Και λέω τέλος, πάμε να φύγουμε, λέω. Ενώ θέλει ψυχραιμία. Ναι. Θέλει ψυχραιμία. Και να που πολλές φορές μια άπειρη γυναίκα μπορεί να γίνει ο καλύτερος σου σύμμαχος με την έννοια ότι σε οδηγεί στο να βελτιωθείς. Σίγουρα. Αυτό εγώ το κρατάω ως προσωπικό μου μάθημα. Άρα να πούμε το εξής: η έμπειρη δεν θα σου βάλει εμπόδια, δεν θα σου παίξει παιχνίδια. Θα σου το κάνει εύκολο. Ναι, αλλά δεν θα σου δώσει και την ευκαιρία να γίνεις καλύτερος με τον ίδιο τρόπο που σου δίνει η άπειρη. Η άπειρη, αυτή που σε εκνευρίζει, σε τσατίζει, δεν σε κοπλιμεντάρει. Δεν είναι ποτέ με το μέρος σου φαινομενικά. Λέτε ξέρεις τι κάνουμε εγώ. Άρα μαθαίνουμε από την άπειρη Μαθαίνουμε και σιγά σιγά θα βρούμε και την έμπειρη, έτσι. Μπράβο. Όλα αυτά τα στοιχεία όμως. Αυτό που λες, δεν σε κομπλιμετάρει, δεν σου δίνει κανένα Δεν σου δίνει παιδιά πάτημα. Πώς καταλαβαίνεις εσύ ότι σε γουστάρει όμως ταυτόχρονα? Εδώ είναι το θέμα. Γιατί είναι όμως μαζί σου Μπράβο. στο σπίτι σου, στο Μπράβο. 20 Μπράβο, Jimmy D. Μπράβο. Εδώ, παιδιά, τι γίνεται. Τι πρέπει να μάθουμε. Μην ακούς τι λέει και πολλές φορές ούτε καν και τι κάνει. Βλέπε τις πράξεις της, δηλαδή πώς συμπεριφέρεται. Παράδειγμα, μπορεί να σου προβάλλει λεκτική αντίσταση τεράστια. Να σου παίζει την κόντρα της ζωής σου. Ποτέ αυτή, όσο ήμασταν σπίτι, δεν είπε πάμε να φύγουμε. Δεν είπε πάμε να φύγουμε. Απλά περίμενα να το παίξεις έτσι όπως είπες πριν. Μπράβο. Περίμενα να το μην την παίξω. πάρεις σοβαρά. Μπράβο. Να μην την πάρω στο σοβαρά και να σκίσω τη γάτα, δηλαδή να προσπεράσω τις βλακίες της και να της πω κοριτσάκι μου, αλλά τώρα στις χαζομάρες, μπαμ, πάμε παρακάτω. Και δεν το έπαιξα αυτό. Δηλαδή έπαιξα το παιχνίδι της κόντρας. Λοιπόν, Και θέλω αντίστροφα- ένα σύντομο σχόλιο από τον Dwarf και να κλείσουμε σιγά σιγά. Ναι, εγώ θα συμπληρώσω ότι αντίστοιχα βλέπετε τι κάνει τις πράξεις της και αντίστοιχα μην δίνετε τόση μεγάλη βάση στα λόγια, γιατί μπορεί να σε παραμυθιάζει με υποσχέσεις και λουλούδια και φούμαρα και να μην κάνει τίποτα. Και απ' την Όπως άλλη, αντίστροφα, να κοντράρει. μην λέει τίποτα, να σε κοντράρει, Μπράβο. να είναι μπίτσι για αυτά, αλλά στην πράξη να είναι εκεί, παρούσα κτλ. Μπράβο. Σημαντικό. Το μυαλό σας στην μπάλα. Δηλαδή, εσύ είσαι άντρας και θέλεις να πάρεις μια γυναίκα από το σημείο Α να την πας στο σημείο Β. Τα ενδιάμεσα δεν πρέπει να σε ενδιαφέρουν. Πρέπει να τα κάνεις, να τα προσπερνάς. Πολύ χρήσιμο το σημερινό Flertcast, πιστεύω. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά το Hitman και το Dwarf που ήταν εδώ μαζί μου στο Flertcast και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας. Γεια χαρά, μαγεία. Γεια σας.